centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Πώς θα γίνει όμως καλή αποκριά, κυρία Σταυροπούλου, με όλα αυτά? Έτσι, δυστυχώς. Και εμείς ήμασταν έτοιμοι για να κάνουμε τις εκδηλώσεις μας, τις αποκριάτικες και τις καθαράς Δευτέρας. Αλλά μετά από την κοινή υπουργική απόφαση που βγήκε, δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Για λόγους δημόσιας υγείας, αναβάλλονται τα πάντα, όλες οι εκδηλώσεις. Να διευκρινίσουμε λίγο τι αναβάλλεται. Αναβάλλεται ό,τι διοργανώνει ο Δήμος του Άργους, παραδείγματος. Ακριβώς. Οι γειτονιές όμως φτιάχνουν και μπουμπούνες, φτιάχνουν και στα χωριά μας μπουμπούνες και στα δικά μας τα χωριά. Και στο χωριό μου, παραδείγματος χάρη. Τι κάνουμε εμείς? Παντού. Ό,τι έχει σχέση η συνεργασία του Δήμου μαζί με τους συλλόγους, τους τοπικούς συλλόγους των κοινοτήτων, αναβάλλονται. Άρα και συνεργασία να είναι αναβάλλεται. Αν είναι μόνος το σύλλογος... Δεν μπορεί ο Δήμος να πει σε κάποιον ιδιώτη τελικώς το τι θα γίνει, τι δεν θα γίνει. Ό,τι αφορά όμως τη συνεργασία που έχει κάνει μέχρι στιγμής ο Δήμος, που πιστέψτε να έχει κάνει με τα περισσότερα χωριά, γιατί όλοι θέλανε να κάνουν, να ανάψουν φωτιές. Ωραία, αποσύρεται ο Δήμος, ας πούμε, αποσύρεται ο Δήμος από τις ιδιοργάνωσεις και ας τους να κάνουν μόνοι τους. Ακριβώς. Με βάση την κοινή υπουργική απόφαση, κανονικά δεν πρέπει να γίνει. Τώρα από εκεί και πέρα, το τι θα κάνει ο κάθε ιδιώτης. Δηλαδή, εγώ, αν μου τη δώσει στο χωριό και ανάψω μια φωτιά έξω από το σπίτι μου, θα με κυνηγήσει κανείς ή όχι? Δεν μπορώ να σας απαντήσω σε αυτό. Αλλά πραγματικά, δηλαδή, αν διαβάσετε την απόφαση, ο καθένας μας δηλαδή διαβάσει την απόφαση, θα πρέπει να το αναβάλει για να είμαστε εντάξει απέναντι στην υγεία. Γιατί είναι πολλά παράδοξα αυτής της απόφασης πραγματικά, γιατί σαφώς αναβάλλονται αυτές οι εκδηλώσεις. Εμείς δεν έχουμε ούτε παραλάσεις και τα λοιπά. Έχουμε τις φωτιές μας, έχουμε τα έθιμά μας, έχουμε το χάσκαρι και τα λοιπά. Αναβάλλονται λοιπόν εκδηλώσεις, να κάψουμε την μπουμπούνα και τα λοιπά, αλλά τα μαγαζιά μέσα που θα γίνει ο συνωστισμός και ο κόσμος που θα πάει να διασκεδάσει δεν αναβάλλονται. Και η ουσία είναι πια ότι έχουμε ήδη στείλει μήνυμα στον κορονοϊό ότι θα μπορούσες να κάνεις μετάδοση του ιού όπου είναι καρναβαλικές εκδηλώσεις και μέσα στο μαγαζί που θα γιορτάζουν τα καρναβάλια δεν θα μπορείς. Δηλαδή είναι παράδοξα πράγματα αυτά. Πραγματικά, όπως το λέτε κύριε Νατσούλη, υπάρχει αυτή η αντίφαση. Διαφορετικά όμως υπάρχει η απόφαση την οποία δεν μπορούμε να παραβούμε. Άρα ο Δήμος του Άργους και ο Δήμος του Άργους αναβάλει όλες τις εκδηλώσεις και όπου ήταν σε διοργάνωση με συλλόγους και εκεί τις αναβάλει. Ακριβώς, της Αποκριάς και της Καθαράς Δευτέρας. Και της Καθαράς Δευτέρας. Εδώ τώρα άλλο αυτό πάλι. Και την Καθαρά Δευτέρα. Δηλαδή και τον Αϊτό που να πετάξουμε, μέσα θα μπούμε και εκεί. Και τη Λαγάνα που θα δώσουμε και τα νηστίσιμα, φυλακή 2 χρόνια. Φανταστείτε τι γίνεται και στις μεγάλες πόλεις που είναι των εκδηλώσεων, και στην Πάτρα και στην Ξάνθη. Φανταστείτε εκεί τι γίνεται. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Μαζί μας, παρ' όλα αυτά, εύχομαι καλή αποκριά, καλή παρακοστή. Και άστε πάνω απ' όλα η υγεία όλων μας. Να είστε καλά. Καλημέρα. Και χαρά σε όλο τον κόσμο. Γεια. Καλημέρα. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.